Καλησπέρα σε όλους σας, Φλερτ εδώ και σήμερα παίζουμε λίγο σε single player πίστα, διότι αυτή εδώ θα είναι πλέον η πίστα. Λοιπόν, ξέρω, σκέφτηκα να την αρχίσω από την αρχή, αλλά έχω κάνει πολλά πράγματα. Έχω ασχοληθεί γενικώς με το σερβερ, με αυτή την πίστα, οπότε σκέφτηκα ότι από εδώ και πέρα μπορώ να κάνω βίντεο εδώ πέρα. Λοιπόν, αν ακούγαμε κάπως είναι επειδή είμαι άρρωστη και γενικώς δεν μπορούσα να κάνω πάρα πολλές φορές βίντεο. Εδώ πέρα βρήκα μερικά slimes για lead. Επίσης έχω diamonds που θα φτιάξω ένα diamond pickaxe γιατί δεν έχουμε pickaxe, έσπασε. Αλλά να ξέρετε ότι από εδώ και πέρα εδώ πέρα θα είναι η καινούργια περίπου σειρά. Θέλω να κάνω λίγο enchant το pickaxe γιατί πήγα να μαζέψω level. Σε παρακαλώ, όχι μόνο πήγε 3. Ομιτζή και shield touch, καλό αυτό. Ναι, λοιπόν, σήμερα σκέφτηκα να σας δείξω λίγο την πίστα. Μερικοί νομίζετε ότι τα έχω πάρει από creative, αλλά όχι, δεν τα έχω πάρει από creative. Ορίστε, δεν είναι τίποτα από creative. Θα μου πείτε τώρα, εντάξει, δεν ισχύει κάτι σπουδαίο. Ξέρω, το κρεβάτι είναι από ένα τέξο από εκεί φαίνεται έτσι μαύρο. Πρέπει να βάλω οπωσδήποτε τα σκυλιά να κάθονται, γιατί αλλιώς θα διαλυθούν τα πάντα. Ωραία. Ναι, λοιπόν, αυτή την πίστα μου έχω ασχοληθεί πάρα πολύ, όπως είπα. Και εδώ πέρα είχα χτίσει κάτι και το έσπασα. Απλά μετά μου έσπασε το pickaxe και δεν πρόλαβα το σπάσω όλο. Οπότε θα το σπάσω σήμερα. Εδώ πέρα, κάνουμε μαζί τέτοιο. Ωραία, επειδή θα είναι λίγο βαρετό, θα σταματήσω εδώ το βίντεο. Θα σταματήσω εδώ, όχι βασικά, εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ. Σκεφτόμουν δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Έχω κάνει φάρμες, έχω κάνει φάρμες με ζώα, 30 level enchant. Οπότε αυτές εδώ πέρα θα είναι οι δοκιμασίες μας. Να μου γράφετε στα comments, ξέρω εγώ, τι άλλο θέλετε να χτίσω ή τι άλλο θέλετε να κάνω. Άμα έχω background, sorry, ελπίζω όμως να μην έχω. Κάτι άλλο που ήθελα να πω, πάρα πολύ σημαντικό, φτάσαμε τα 5 likes στο πρώτο βίντεο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό το βίντεο θέλω πάλι να φτάσουμε τα 5 likes, το εκτιμώ πάρα πολύ για αρχή. Ναι, λοιπόν, τώρα θα μου πείτε γιατί είναι έτσι σπασμένο το map. Τι φάση, λοιπόν, έφτιαχνα την πίστα και βγήκε έτσι, δηλαδή είναι σε πάρα πολλά σημεία. Ας πούμε, δείτε και εδώ πέρα, δεν ξέρω γιατί το έκανα αυτό, τέλος πάντων, δείτε και εδώ πέρα είναι έτσι. Αυτό με βόλεψε, μπορώ να πω, αλλά εντάξει, κάπου εδώ πέρα είχα κάτι, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Ωραία, εδώ πέρα ουσιαστικά θα έκανα mine, αλλά όταν μπήκα γενικώς στην πίστα έκανα το mine και αυτά. Οπότε είμαστε ok. Λοιπόν, το περίπλεξα διότι έρχονται zombies και μου χαλάνε σχεδόν τα πάντα και το έχω αφήσει επίτηδες από εδώ πέρα για να μην σπάει. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω. Ήθελα να σας πω το ότι θέλω να μου γράφετε στα comments τι άλλο θέλετε να χτίσω εδώ πέρα. Θα προσπαθώ να βρίσκω τα blocks. Επίσης θα παίξουμε και parkour map. Ναι, αυτό. Εδώ πέρα μην νομίζετε δεν κάνω enchant, είναι protection 1, protection 2. Εδώ πέρα έχουμε ένα anvil που δεν ξέρω γιατί το βάλα cobblestone.
Ναι, γενικότερα αυτό. Λέω να κάνω έναν φάρο για αρχή, αλλά μέχρι να βρω το design και τέλος πάντων πώς θα το κάνω ή θα φτιάξω το σπίτι, δεν ξέρω. Ναι, αυτό. Λοιπόν, επιστρέφω σε λίγο. Και επιστρέψαμε, παιδιά, και δεν είχα σκεφτεί τι να κάνω. Σκεφτόμουν να το κάνω με clay. Αλλά όταν πρώτο μπήκα ήμουνα σε μέσα μπάνιο και ευτυχώς μάζεψα πάρα πολύ clay και επειδή είχα κρατήσει και τα κορτς ξαναπήγα και κοιτάξτε, μάζεψα βασικά αυτά που θα χρειαστώ πιο πολύ και μάλλον θα χρειαστώ και αυτά. Okay. Μετά τα αλήθεια για να διακοσμήσουμε λίγο και τα λοιπά. Θα το δείτε λοιπόν. Αν σας φαίνεται βαρετό, γιατί στους περισσότερους μάλλον θα φανεί, μην το δείτε. Βασικά προχωρήστε το, κάντε ό,τι θέλετε. Πάντως ξέρετε ότι εγώ θα το χτίσω. Άμα θέλετε εσείς να το δείτε, ευχαρίστως, μπορώ να το βάλω και σε timelapse πώς το χτίζω, αλλά ναι, τέλος πάντων θα είναι λίγο μικρό για αρχή. Ούτε καν θα γίνει συμμετρικό από ό,τι βλέπω. Όπα, λάθος μπλοκ. Ωραία, όχι, εντάξει, καλά είμαστε, έχει γίνει συμμετρικό περίπου, αλλά εδώ πέρα επειδή δεν μ' αρέσει έτσι, όχι, το θέλω έτσι πιο ωραίο, θα γίνει έτσι από όλες τις πλευρές. Εδώ πέρα όμως έχουμε ένα πρόβλημα, αλλά εντάξει, θα το καλύψουμε από την κάτω πλευρά μετά. Οπότε ουσιαστικά όποτε βλέπετε έτσι θα γίνει. Εδώ δεν βάζουμε γιατί θα είναι η πόρτα. Ναι, έτσι. Δεν ξέρω, θα βγει μεγάλο αυτό το βίντεο. Θα χτίσω ουσιαστικά το φάρο από ό,τι κατάλαβα και θα κλείσω το βίντεο και μάλλον θα το κάνω σε timelapse γιατί δεν μου φαίνεται καλά. Οπότε ναι, θα σας δείξω και τη θέα μόλις το φτιάξω. Θα είναι αρκετά ψηλό. Θα ορίσω εγώ ύψος περίπου, δεν ξέρω, θα δω. Άμα δεν μου φτάσουν τα clay, δυστυχώς θα κάνω ξανά κάτω βίντεο και θα πρέπει να πάω να ξαναμαζέψω clay γιατί έχω κρατήσει τα cords όπως είπα. Οπότε, sorry αν ακούγεται κάτι έτσι είναι από το ποντίκι. Ωραία, τώρα εδώ πέρα έτσι πως είναι. Λέω να το κάνουμε ένα μπλοκ πίσω και πάνω. Καταλάβατε? Ναι, έτσι και ουσιαστικά κάπου εδώ πέρα θα μπει παιδιά τις λεπτομέρειες στο τέλος. Γιατί εντάξει τώρα λεπτομέρειες. Θα γίνει περίπου τόσο αρκεί να βάλω και το άλλο layer από clay. Ναι, λοιπόν, λογικά θα το κόψω γιατί θα βγει αρκετά μεγάλο και πραγματικά δεν θέλω να βαριέστε κι εσείς και μόλις το φτιάξω και μόλις το κάνω, τέλος πάντων το ολοκληρώσω όλο, θα σας πω. Τα λέμε σε λίγο. Και ναι, λοιπόν παιδιά, το ολοκληρώσαμε. Είναι αυτό, δεν είναι και κάτι σπουδαίο απ' έξω, αλλά από μέσα. Πάμε να το δείτε. Μου πήρε αρκετό χρόνο, πήγα μάζεψα κι άλλο clay. Να το. Λοιπόν, καταρχάς το πάτωμα είναι αυτό εδώ πέρα.
Έχω βάλει και εδώ πέρα, έτσι. Επίσης δεν έβαλα κάτι σπουδαίο, έβαλα μία σκάλ. Άμα θες να δεις λίγο έτσι εδώ πέρα πως είναι, πας εδώ και βλέπεις. Ορίστε. Εδώ πέρα βλέπεις το πιο όμορφο. Και από εδώ πέρα έτσι δάσος. Ενώ από εδώ πέρα, κοιτάξεις, εδώ πέρα βλέπεις εδώ και κάτω βλέπεις βάλτο. Και εδώ πέρα βλέπεις τέτοιο, οπότε μου άρεσε και είπα να το κάνω εδώ. Και εδώ πάνω δεν έχει τίποτα. Αν και θεωρώ καλύτερη τη θέα από εδώ πέρα. Εντάξει, άντε. Να ορίστε. Όχι. Να βλέπεις λίγο. Καταλαβαίνω, να μην βλέπετε πάρα πολύ, εντάξει. Γιατί δεν το θεωρώ τόσο ωραίο να βλέπεις από το τέρμα πάνω όρθιο, δικιά μου γνώμη. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει, τώρα δεν ξέρω αν αρέσει εσάς, αν αρέσει πολύ ωραία. Οπότε επειδή πιστεύω ότι δεν θα σας αρέσει, δεν ξέρω βασικά, φαίνεται κάπως χάλια, αλλά έτσι μ' αρέσει, εντάξει τώρα εγώ τα λένε μ' αρέσει. Αυτά ουσιαστικά για το πύργο, το φάρο που φτιάξαμε. Πείτε μου ό,τι άλλο θέλετε να φτιάξω εσείς. Ναι, αυτά για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Bye!